Καλησπέρα και ευχαριστώ πολύ. Η Θεσσαλονίκη δεν θα μπορούσε να λείπει από αυτό το συνέδριο που όντως πιστεύω ότι χτυπάει η καρδιά της Ελλάδος αυτή τη στιγμή, γιατί αφουγκραζόμενη την αγωνία και τα προβλήματα του κόσμου, κομμάτι του οποίου είμαστε κι εμείς, συνδιαμορφώνουμε τις προτάσεις μας, συζητάμε για τα 5+1 σημεία τα οποία έθεσε ο Αλέξης ο Τσίπρας στην εισαγωγή του ομιλία για την αντιμετώπιση της ακρίβειας, με πλούσιες τοποθετήσεις των συνέδρων, αλλά και νομίζω ότι τα μάτια όλων βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο συνέδριο και στο τι αποφάσεις και τι διακήρυξη θα κάνει, και ελπίζω και όλα να είναι η διέξοδος από την κρίση της χώρας μας. Εσείς τώρα από τον κόσμο που συμμετείχε, είδα ότι το στάδιο ήταν γεμάτο εχθές. Ποια είναι τα μηνύματα που έχετε πάρει, εκτός από αυτά που έχετε στείλει? Τα μηνύματα που έχουμε πάρει είναι ότι ο κόσμος ήταν μια ανάγκη του κόσμου να εκφραστεί. Να εκφραστεί, γιατί τα συνέδρια, ξέρετε, δεν είναι κλειστές διαδικασίες, ειδικά τα συνέδρια τα οποία κάνουμε ως ΣΥΡΙΖΑ εδώ και χρόνια. Είναι η έκφραση του κόσμου μετά από 6 χρόνια και λόγω της πανδημίας ακριβώς που υπήρχε. Αυτό το πάθος, αυτή η πίστη, αυτή η συμμετοχή, η οποία φαίνεται και στις καθημερινές εργασίες, όχι μόνο στην πρώτη, η οποία υπολογίζουμε ότι γύρω στους 8.000 κόσμο είχε, πέρα από το γεμάτο, είχε και απ' έξω κόσμο. Είναι αυτό το μήνυμα που πήραμε. Είναι το πάθος και η πίστη του κόσμου. Και από αυτό, ξέρετε, και τα στελέχη και οι βουλευτές και ο πρόεδρος μας και όλοι παίρνουμε δύναμη. Είναι σαν η γη και ο αντέος που παίρνει όταν ακουμπάει στη γη τη δύναμή του. Νομίζω ότι αυτό έδωσε καινούργια πνοή και στον ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και θα είναι και καταλήτης, όπως έχω πει, των πολιτικών εξελίξεων στη χώρα μας. Αυτή η διαφοροποίηση κορυφαίων στελεχών και η αντίδρασή τους στην απόφαση για εκλογή από τη βάση, από το σώμα και όχι από το πλήθος του κόσμου, από όλο το σώμα και όχι μόνο από κλειστή διαδικασία, πιστεύετε ότι θα έχει επιπτώσεις στην συνοχή του κόμματος? Όχι, κυρία Σαμαδό, όχι, γιατί η διακήρυξη, ο απολογισμός, το σχέδιο προγράμματος και το πρόγραμμα έχουν ψηφιστεί ομόφωνα. Τα ζητήματα τα οποία μπορεί να είναι ζητήματα όχι στρατηγικής αλλά τακτικής, δεν είναι αυτά που επηρεάζουν ή χωρίζουν τα κόμματα και τους συνέδρους, αν θέλετε, μέσα ή τις τάσεις ή τις κινήσεις κλπ. Τα ζητήματα πολιτικής υπάρχει πλήρης ομοφωνία. Γιατί η συμφωνία στο ότι πρέπει να αντιμετωπιστεί η λέλαπα και τα κρίσιμα προβλήματα της κοινωνίας με το πώς θα αντιμετωπιστούν, δεν υπάρχει διαφορετικό πολιτικό σχέδιο, ούτε καμία διαφωνία. Τα διαδικαστικά, οι φόβοι ή οτιδήποτε έχουν μπει κατά 70 με 80%, δεν ψηφίστηκαν αυτοί οι φόβοι, δηλαδή ψηφίστηκε η πρόταση του Προέδρου, ουσιαστικά να είναι μία κάλπη, και νομίζω θα εκφραστεί τώρα και το βράδυ που περιμένουμε τα αποτελέσματα της ψηφοφορίας, γιατί ψηφίζουμε με κάλπη, γι' αυτό ακριβώς δεν μπόρεσα να είμαι και στη Θεσσαλονίκη κοντά σας. Άρα λοιπόν, όχι, κατά την άποψή μου όχι, γιατί δεν υπάρχει πολιτική διαφωνία. Είναι ζητήματα τακτικής, τα οποία νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε και ένα βήμα παραπάνω. Δηλαδή, εμπιστευόμαστε τα μέλη μας και με αυτό, κάνοντας νέα αρχή, ζητάμε την εμπιστοσύνη της κοινωνίας. Λοιπόν, ένα σχόλιο σας. Τελικά θα καταφέρουμε να αντιμετωπίσουμε το ενεργειακό κόστος, το οποίο δεν είναι μόνο θέρμανση και μετακίνηση, καύσιμα, αλλά έχει μετακυλήσει ακόμα και σε είδη πρώτης ανάγκης. Τα μέτρα της κυβέρνησης είναι ικανά για να στηρίξουν νοικοκυριά και επιχειρήσεις, κύριε Μανατίδη? Όχι, κύριε Σανόλαδα, κατηγορηματικά όχι. Η κυβέρνηση αυτή δεν θέλει να πάρει μέτρα και χρησιμοποιεί ως δικαιολογία την αργοπορία που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και ο Μητσοτάκης αναγκάζεται από την πίεση να πει ότι αν η Ευρώπη δεν αποφασίσει κάτι, τότε εγώ θα πάρω, τότε θα υπάρχει ο δημοσιονομικός χώρος. Τώρα δεν υπάρχει. Κοιτάξτε, η κυβέρνηση αυτή έχει για εκείνους που θέλει. Δεν θέλει να ζυμώσει 10 μέρες κοσκινίδι. Δεν είναι όμως λογικό και αναμενόμενο ότι πρέπει να υπάρχει μια κοινή ευρωπαϊκή απόφαση στην αντιμετώπιση και κοινή πολιτική στο πώς θα αντιμετωπιστεί όλη αυτή η εξαιρετικά κρίσιμη κατάσταση? Πόσα, εσείς ξέρετε καλά, το γενικό λογιστήριο του κράτους είναι συγκεκριμένοι αριθμοί. Δεν φτάνουν για όλα. Και ειδικά για τόσα έκτακτα. Η χώρα μας έτσι κι αλλιώς ήδη έχει προχωρήσει σε
αλλαγή στην τροποποίηση του προϋπολογισμού στα Ικούρα, όπως γνωρίζετε, με επιπλέον έξοδο στα 2,5 δισεκατομμύρια. Και πάλι θα προχωρήσει. Γιατί του τα λέγαμε το Δεκέμβριο ότι αυτός ο προϋπολογισμός δεν βγαίνει, είστε εκτός πραγματικότητας. Μας λέγανε μίζερους. Τώρα τα βρίσκει μπροστά του όλα. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι η Ευρώπη έχει δώσει κατεύθυνση για την αντιμετώπιση και της ακρίβειας στην ανεργία και στα είδη και στα προϊόντα. Και το έχουν ακολουθήσει σαν γενική οδηγία πάνω από 10 χώρες, περίπου 10 χώρες, οι οποίοι πήραν μέτρα και για τον κατώτατο μισθό και πλαφόν έβαλαν στην ενέργεια και στα κέρδη και φορολογούν και την εσφορκέρδη η οποία υπάρχει. Και η Γαλλία και η Ιταλία και η Πορτογαλία, πράγμα το οποίο δεν το κάνει ο κ. Μητσοτάκης εδώ. Δεν είναι σωστό δηλαδή αυτό που ακούγεται ότι καμία χώρα και εμείς μόνοι μας θα ήταν, θα παίρναμε μέτρα αν έπαιρνε ο κ. Μητσοτάκης μέτρα αυτό. Δεν είναι καθόλου σωστό. Ήδη χώρες εφαρμόζουν τις Ευρώπες. Δεν με ο κ. Μητσοτάκης δεν θέλει. Συνεχίζεται η εσχροκέρδεια, κάποιοι εσχροκερδούν και αυτός θα αφορολογήσει τα υπερκέρδη και αυτά που γίνανε. Ακούτε τα χειροκροτήματα ίσως. Είναι πολύ μεγάλη συμμετοχή εδώ, ξέρετε, και χαιρόμαστε. Είναι για μένα μια γιορτή της δημοκρατίας εδώ και μέρα χαράς. Εντάξει, τώρα για πρόωρες εκλογές είστε έτοιμοι, τα ακούτε τα χειροκροτήματα, αλλά ξέρετε, στην κάλπη όταν φτάνουμε, η κάλπη λένε ότι είναι η γυναίκα, δεν ξέρεις ποτέ τι θα γεννήσει. Εντάξει, αυτό ισχύει γενικά. Ωστόσο, πάντα εξηγείς και όταν εξηγείς τον κόσμο και το σχέδιό σου και το πρόγραμμά σου και ζητάς τη στήριξη σε αυτό, πιστεύω ότι ο κόσμος έχει και κρίση και για πρώτη φορά δεν υπάρχει και θεωρία της χαμένης ψήφου και μπορεί να εκφραστεί πολιτικά. Και αυτό το ψηφίσαμε, κυρία Σαμολαδά, το 2016. Όχι προεκλογικά ή σκεφτόμενοι προεκλογικά, χωρίς να γνωρίζουμε τι θα γίνει μετά από 3 χρόνια όταν θα γίνουν εκλογές και τι θα υπάρχει. Το 2016 την ψηφίσαμε την απλή αναλογική. Γιατί η απλή αναλογική δίνει τη δυνατότητα να υπάρχουν συνεργασίες προγραμματικές και ισχυρές κυβερνήσεις, οι οποίες θα ανταποκρίνονται φυσικά και στις ανάγκες της κοινωνίας. Και όχι σε επίπλαστες αυτοδυναμίες που στηρίζονται σε καλπονοθετικά ουσιαστικά συστήματα τόσα χρόνια. Πάντως, κύριε Μανατίδη, για να είμαστε και ειλικρινείς, στους Δήμους που έγινε η απλή αναλογική, είδαμε συνθήκες που δυσκόλεψαν πάρα πολύ την διαδικασία της διοίκησης, το να διοικήσει κάποιος. Είχε στρεβλώσεις. Κυρία Σαμολαδά, ακραίες περιπτώσεις θα μπορούσαν να διορθωθούν με παρεμβάσεις. Ωστόσο, τι έκανε η Νέα Δημοκρατία μόλις ήρθε? Ουσιαστικά δεν άφησε να εφαρμοστεί ο νόμος. Δεν εφαρμόστηκε. Ο νόμος αυτός, τις δυσκολίες που είχε, και το βασικό όμως επιχείρημα ποιο ήταν? Ότι μετέφερε ουσιαστικά την εξουσία στο Δημοτικό Συμβούλιο όπως αρμόζει. Και δεν μπορεί να βγαίνει ένας δήμαρχος, με συγχωρείτε, με το 15-20% και να υπάρχει τέτοιος νόμος και να μην ανταποκρίνεται στην πλειοψηφία των δημοτών του. Γι' αυτό και είδατε, δικαιωθήκαμε. Το Συμβούλιο της Επικρατείας απέρριψε τη μεταφορά αρμοδιοτήτων από τις οικονομικές, από το Δημοτικό Συμβούλιο σε επιτροπές και υπηρεσίες, τις οποίες είχε απόλυτο έλεγχο μία μειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου. Το Συμβούλιο της Επικρατείας το απέρριψε. Και είχε δίκιο. Γιατί ακριβώς δεν εφαρμόστηκε ο νόμος και ακραίες περιπτώσεις θα μπορούσαν να είχαν αντιμετωπιστεί με παρεμβάσεις κατά την εφαρμογή του νόμου, ο οποίος, ξαναλέω, δεν εφαρμόστηκε ουσιαστικά. Κύριε Μανατίδη, σας ευχαριστώ θερμά για την επικοινωνία. Καλή συνέχεια. Δεν ξέρω πότε θα είστε εκεί, κυρία Σαμολαδά. Πότε θα είναι? Εγώ θα είμαι μέχρι και τη Μεγάλη Πέμπτη, κάθε απόγευμα από τις 5 έως τις 7, και θα σας περιμένω. Με χαρά. Ίσως τη Μεγάλη Τετάρτη, νομίζω, θα τα καταφέρω και με χαρά θέλω να σας δω. Με χαρά, θα σας περιμένω. Δώσατε το βήμα, σας ευχαριστώ και εγώ, κύριε Μανατίδη. Καλή συνέχεια.